Федерацию. Министр внутренних дел Российской Федерации Владимир Александрович Колокольцев и первый заместитель министра иностранных дел Греческой Республики Георгий Аскатрунгалос подписали протокол о внесении изменений в соглашение между правительством Российской Федерации и правительством Греческой Республики о сотрудничестве по борьбе с преступностью от 6 декабря 2001 года. Ойпергос эсетерикон, дисрусикисмус пандиес, Владимир Александрович Колокольцев, Киана Пиротиса, Ойпергос эсетерикон, дисрусикисмус демократиес, Георгий Аскатрунгалос, и Пегбрасон, протоколы, я тен тропописи, дисрусикисмус симфониес, я стон томе, дисрусикисмус полемеситу инглимитус, дисрусикисмус декемврию, дисрусикисмус эна. Министр спорта Российской Федерации Павел Анатольевич Колобков и первый заместитель министра иностранных дел Греческой Республики Георгий Аскатрунгалос подписали меморандум взаимопонимания по сотрудничеству в области физической культуры и спорта. Ойпергос атлетизму, дисрусикисмус пандиес, Павел Анатольевич Колобков, Оэна Петроэтис, Ойпергос эксатрикон, дисленикис, демократиес, и Петропсон, томнемония, катаноисис, ядность эргосиес, томтомэтис, висикис, агогиски, атлетизму. Министр транспорта Российской Федерации Евгений Иванович Дитрих и первый заместитель министра иностранных дел Греческой Республики Георгий Аскатрунгалос подписали меморандум взаимопонимания по сотрудничеству в области инженерно-транспортного образования и обмену передовым опытом. Ойпергос метафорон тисрусикисмус пандиес Евгений Иванович Дитрих, кенплеротис ипергос эксотрикон тисленкис демократиес Георгий Аскатрунгалос и пергросом немонио катанойс ятенсергасия стейнек педовсис тункладон то метафорон тисмехологиес китинопалендологии прыгменон эмбирион. Руководитель Федеральной таможенной службы Владимир Иванович Булавин и руководитель Независимого агентства государственных доходов Греческой Республики Георгий Специалист подписали меморандум взаимопонимания в области развития таможенного сотрудничества. Опекефалис, тизмус пунзиакис, ленникис архис, Владимир Иванович Булавин, кедекитис, тис, анексартис архис, зимусия, несодна, тис, ленникис, демократис, Георгий Специалист, пегрос, анимония, катаноисис, ятен, анаптисис, энергосис, тонтеметон, пелонион. Дамы и господа, церемония обмена документами завершена. Переходим к совместной пресс-конференции президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и премьер-министра Греческой Республики Алексиса Ципраса. Киреский кири, телики андологис энграфон телиуса, архизм тенгиаскип сетипу ту проэтр тис русикисмус пандиес Владимир Путин, кепрос пергут тис ленинкис демократиес Алексей Ципра. Уважаемый господин Ципрас, дамы и господа, мы рады приветствовать в Москве премьер-министра Греческой Республики. Визит господина Ципраса, на наш взгляд, является весьма своевременным. Мы рассматриваем Грецию в качестве особого партнера, с которым нас объединяют вековые узы дружбы. Так что, дамы и господа, Ципра, кириески кирия, хиромасте пу сас эхуме сти Мосха. Ине эпикири епископси сас мас энонун мегалис проптикес. Фетос γιορτάζουμε 190 хрония εγκαθίδρυση των διπλωματικών σχέσεων μεταξύ των χωρών μας, 25 χρόνια του Συμφώνου Φιλίας και Συνεργασίας. Πάντα είχαμε ως σκοπό και τώρα έχουμε να έχουμε την εταιρική σχέση με βάση την καλή γειτονιά, αλληλοσεβασμό και συνυπολογισμό των συμφερόντων. Με αυτόν τον τρόπο είχαμε και συνομιλίες σήμερα. Αναλύσαμε τη συνεργασία μας σε όλους τους τομείς, εμβάθυνση της αμοιβαία υποφιλούς συνεργασίας σε όλους τους επιμέρους κλάδους. Θα συμβάλλουν σε αυτό οι συμφωνίες που υπεγράφτηκαν στο πλαίσιο της επίσκεψης. Μεγάλη έμφαση δώσαμε στην εμπορική και επενδυτική συνεργασία, η οποία δείχνει καλή δυναμική. Πέρσι αυξήθηκε κατά 27% το διμερές εμπόριο, 3,7 δις δολάρια. Από τον Ιανουάριο μέχρι το Σεπτέμβριο φέτος αυξήθηκε κατά 11%. Οι συνολικές επενδύσεις Ρωσίας και Ελλάδος ανέρχονται σε 700 εκατομμύρια δολάρια. Λειτουργεί με τον αποτελεσματικό τρόπο η μεικτή Υπουργική Επιτροπή για την Οικονομική, Βιομηχανική, Επιστημονική, Τεχνολογική Συνεργασία. Αυτές τις μέρες, 5 με 6 Δεκεμβρίου, είχαμε την συνεδρίαση αυτής της ΜΟΔΟΕ. Συνέβαλε αποτελεσματικά στην προετοιμασία αυτών των συνομιλιών. Εμβάθυνση, διεύρυνση των απευθείας επαφών μεταξύ των επιχειρηματιών. Σε αυτό συμβάλλει η δραστηριότητα του Διμερές Επιχειρηματικού Συμβουλίου που συναντήθηκε τον Μάρτιο στην Μόσχα και τον Οκτώβριο στην Αθήνα. Θα ήθελα να τονίσω τη συμμετοχή της Ελλάδος στον Οικονομικό Φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης και ευελπιστούμε ότι και του χρόνου θα υπάρχει αντιπροσωπευτική εκπροσώπηση της Ελλάδος σε αυτό το σημαντικό φόρουμ.
Αναμφίβολα, ένας σημαντικός κλάδος είναι ο τομέας της ενέργειας. Εδώ και πολλά χρόνια η Ρωσία προμηθεύει τη Ρωσία με ενεργειακούς πόρους. Πάνω από 50% του φυσικού αερίου στην Ελλάδα προέρχεται από τη Ρωσία και 10% του πετρελαίου. Εξετάσαμε τη δυνατότητα συμμετοχής των ελληνικών εταίρων στα έργα υποδομών για τη μεταφορά φυσικού αερίου με τη νότια διαδρομή. Συζητήσαμε τις προοπτικές συνεργασίας στον τομέα της καινοτομίας βάσει της κοινή δήλωσης για την εταιρική σχέση για τον εξυγχρονισμό. Υπάρχουν ρωσικές εταιρείες που θέλουν να βγουν στην ελληνική αγορά με ποικίλα προϊόντα και υπηρεσίες. Κάθε χρόνο έχουμε αρκετές πολιτιστικές εκδηλώσεις, φεστιβάλ πολιτισμού, διάσημων καλλιτεχνών και συγκροτημάτων. Το 2019 θα έχουμε αφιερωματικό έτος γλώσσας και λογοτεχνίας. Στις 23 Νοεμβρίου ολοκληρώθηκε το έτος τουρισμού Ρωσίας-Ελλάδος. Πραγματοποιήθηκαν πάνω από 50 εκδηλώσεις. Πέρσι επισκέφτηκαν την Ελλάδα ένας αριθμός ρεκόρ των τουριστών, 850%, συν 9% στο αριθμό το 2017. Ελπίζουμε ότι φέτος θα έχουμε έναν αριθμό κοντά στο 1 εκατομμύριο. Εμείς συμφωνήσαμε να υποστηρίξουμε την ανάπτυξη του τουρισμού για να μπορέσουν περισσότεροι πολίτες της Ελλάδος να επισκέπτονται τη Ρωσία, να γνωρίζουν τα αξιοθέατα της χώρας μας. Προοπτική έχουν και τα έργα για την ανάπτυξη κρουαζιέρων στη Μαύρη Θάλασσα, για τη δημιουργία καινούριων θέατρων στην περιφέρεια της Κρασνοντάρ, στην Κρυμαία. Πάνω από 20 πόλεις έχουν συνάψει συμφωνίες. Ηγετικό ρόλο εδώ και ως προς τον αριθμό παίζουν οι πόλεις Μόσχα, Αγία Πετρούπολη, η πόλη Ροστόφ στον ποταμό Ντον. Στα διεθνή θέματα συζητούσαμε τις σχέσεις της Ρωσίας Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό. Κλείνοντας, θα ήθελα να εκφράσω την γνωμοσύνη στον κύριο Τσίπρα και σε όλους τους Έλληνες συναδέλφους για τις περιεκτικές και αποτελεσματικές συνομιλίες. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο Πούτιν για τη θερμή υποδοχή και φιλοξενία που μας παρήχε και βεβαίως για τις εξαιρετικά ενδιαφέρουσες συνομιλίες μας σχεδόν σε όλα τα θέματα που αφορούν τις ελληνορωσικές σχέσεις αλλά και ευρύτερα ζητήματα που αφορούν την παγκόσμια και περιφερειακή ασφάλεια. Όπως ανέφερε ο πρόεδρος Πούτιν, η επίσκεψή μου πραγματοποιείται με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 190 χρόνων διπλωματικών σχέσεων μεταξύ των χωρών μας. Σχέσεις που βασίζονται σε πάρα πολύ ισχυρούς και ιστορικούς δεσμούς, θρησκευτικούς, πολιτιστικούς και πνευματικούς δεσμούς μεταξύ των λαών μας. Θεωρώ ότι το σημαντικό αυτό υπόβαθρο μας επιτρέπει να οικοδομήσουμε διαχρονικά μια σταθερή αλλά και δυναμική σχέση. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι εδώ στο Κρεμλίνο, η τρίτη φορά που επισκέπτομαι με την ιδιότητα του Πρωθυπουργού τη Ρωσική Ομοσπονδία. Είχα επισκεφθεί και το φόρουμ, την οικονομική διάσκεψη της Αγίας Πετρούπολης, σε μια δύσκολη περίοδο για την Ελλάδα. Τότε που η πολιτική βούληση της κυβέρνησής μου, που βρήκε σύμφωνη και την ρωσική κυβέρνηση και τον Ρώσο Πρόεδρο, ήταν να ξαναχτίσουμε σταθερά την επικοδομητική βάση της συνεργασίας των δύο χωρών μετά από σχεδόν μια πενταετία αδράνειας στις σχέσεις μεταξύ των δύο κρατών. Την περίοδο που πέρασε αναδείχθηκε μέσα από την
πολυδιάστατη και ενεργητική εξωτερική πολιτική της Ελλάδας, αλλά και μέσα από αυτή την οικοδόμηση σταθερών σχέσεων συνεργασίας με τη Ρωσική Ομοσπονδία, ότι η Ελλάδα μπορεί να είναι μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, αλλά ταυτόχρονα να είναι σε θέση να προωθεί ένα μοντέλο ενεργητικής και πολυδιάστατης εξωτερικής πολιτικής και να αξιοποιεί ιστορικές σχέσεις και συνεργασίες. Σήμερα, 3,5 χρόνια μετά, έρχομαι εδώ σε μια τελείως διαφορετική περίσταση. Η Ελλάδα έχει φύγει επιτέλους από αυτό το φάσμα της χρεοκοπίας. Έχει επιστρέψει σε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Ο ελληνικός λαός άντεξε, η ελληνική οικονομία άντεξε και πλέον έχουμε τη δυνατότητα να ταινίζουμε με μεγαλύτερη αισιοδοξία το μέλλον. Και άρα διαμορφώνονται ακόμα καλύτερες προϋποθέσεις ώστε η εταιρική μας σχέση να είναι πιο αποτελεσματική. Βεβαίως, οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε δεν λιγόστεψαν, αντιθέτως θα έλεγα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που αποτελεί πυλώνα ασφάλειας και σταθερότητας σε μια ευρύτερα αποσταθεροποιημένη περιοχή. Επηρεάζεται άμεσα από τις εξελίξεις σε αυτή την περιοχή, από τις προσφυγικές και μεταναστευτικές ροές, από την κρίση ασφάλειας που επικρατεί στην Ανατολική Μεσόγειο. Και η Ρωσία, το διάστημα αυτό, νομίζω ότι ανέπτυξε ακόμα περισσότερο την δυναμική της σε διπλωματικό και οικονομικό επίπεδο στην ενδιαφέρουσα αλλά έθραυστη αυτή η περιοχή. Όπως συμφωνήσαμε λοιπόν με τον πρόεδρο Πούτιν, ο ελληνορωσικός διάλογος υπ' αυτές τις περιστάσεις καθίσταται ακόμα πιο σημαντικός. Είναι σαφές βέβαια ότι ο διάλογος αυτός δεν είναι πάντα εύκολος. Όπως αποδείχθηκε και το καλοκαίρι που μας πέρασε. Ωστόσο, η επιθυμία μας να παραμείνουν οι σχέσεις αυτές στις σταθερές ράγες που από το 2015 οικοδομήσαμε με κόπο, μας βοηθά πάντοτε να ξεπερνάμε τις όποιες δυσκολίες και να επιστρέφουμε στον αναγκαίο σεβασμό και στην αλληλοκατανόηση. Στο πλαίσιο αυτό συζητήσαμε εκτενώς για τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο και τον νέο ενεργειακό χάρτη που διαμορφώνεται στην περιοχή, τον ρόλο της Ρωσίας και τις σχέσεις και των δύο χωρών μας με την Τουρκία. Της εξέφρασα βεβαίως στον πρόεδρο Πούτιν τις δικές μας ανησυχίες σε σχέση με τα νέα εξοπλιστικά προγράμματα της Τουρκίας, στο βαθμό που επιμένει να διατηρεί το casus belli εις βάρος μας. Παράλληλα, συζητήσαμε για τον νέο ενεργειακό χάρτη που διαμορφώνεται στην Ανατολική Ευρώπη με την κατασκευή του αγωγού Nord Stream, αλλά και τις δυνατότητες προώθησης του αγωγού Turkish Stream μέσω της Τουρκίας προς την Ελλάδα και από εκεί προς την Ιταλία και την υπόλοιπη Ευρώπη. Ένα έργο που σε συνδυασμό με άλλους υποδιαμόρφωση αγωγούς αναβαθμίζει το ρόλο της χώρας, της Ελλάδας, σε περιφερειακό ενεργειακό κόμβο. Υπογράμμισα στον πρόεδρο Πούτιν την εκτίμησή μου προς την Ρωσία για την σταθερή της θέση σε ό,τι αφορά το κυπριακό πρόβλημα. Ως προς την στήριξη δηλαδή της κυπριακής δημοκρατίας και την προοπτική επίλυση του Κυπριακού στη βάση των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Και τόνισα τον κρίσιμο ρόλο που θα έχει το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ στην οριστική λύση του Κυπριακού. Συζητήσαμε και για τις προοπτικές ειρήνης και σταθερότητας στη Συρία, αλλά και στη Λιβύη, με την ανάγκη για διαμόρφωση κυβέρνησης εθνικής ενότητας και στρατού που θα περιλαμβάνει τις ισχυρές και σημαντικές δυνάμεις, στρατιωτικές δυνάμεις στα ανατολικά της χώρας, γιατί αυτό που πρέπει να μας απασχολεί πρωτίστως είναι η σταθερότητα στη Λιβύη αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Συνομιλήσαμε ασφαλώς και για τις εξελίξεις στα Δυτικά Βαλκάνια.
μια περιοχή της οποίας η σταθερότητα και η ανάπτυξη έχει κέρια σημασία για μας. Μου έδωσε την ευκαιρία, Πρόεδρος Πούτιν, να εξηγήσω τις θέσεις της ελληνικής πλευράς, ιδιαίτερα στο ευαίσθητο ζήτημα της ονομασίας των βόρειων γειτόνων μας και γιατί για την Ελλάδα και για τον ελληνικό λαό είναι κέρυας σημασίας ζήτημα η γειτονική χώρα να μην έχει ως συνταγματική ονομασία τη Δημοκρατία της Μακεδονίας. Διότι για μας όσο το όνομα αυτό, όσο και η ιστορία που εκπέμπει και που κουβαλά, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ιστορικής και πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι η Συμφωνία των Πρεσπών θέτησε μια δίκαιη βάση το πρόβλημα που για χρόνια παραμένει άλυτο και βέβαια πιστεύω ότι αντιμετωπίζουμε και την ανάδυση εθνικιστικών τάσεων και πιθανών διενέξεων στο μέλλον που θα αποσταθεροποιούσαν την περιοχή. Ασφαλώς συζητήσαμε εκτενώς για τις σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ με τη Ρωσία. Είχα την ευκαιρία να τονίσω για ακόμη μια φορά τη σημασία που έχει ο διάλογος, ειδικά όταν διαφωνούμε και ειδικά αυτή την περίοδο, σε σχέση μάλιστα με το πολύτιμο υφιστάμενο πλαίσιο ελέγχου συμβατικών εξοπλισμών και πυρηνικών. Όπως άλλωστε είχε ακόμα και στις δύσκολες στιγμές του ψυχρού πολέμου. Ο διάλογος ήταν πάντοτε πολύτιμο εργαλείο για να αντιμετωπίζουμε τις διαφορές και να προλαβαίνουμε κλιμάκωση επικίνδυνη στο μέλλον. Τόνισα στον Πρόεδρο ότι η Ελλάδα αποτελεί κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ και τηρεί σταθερά τις δεσμεύσεις της, αλλά θεωρεί ότι οποιαδήποτε αρχιτεκτονική ασφάλειας ή οποιαδήποτε πρωτοβουλία για λύση σημαντικών παγκόσμιων προκλήσεων δεν μπορεί παρά να περιλαμβάνει και τη Ρωσία. Και να βασίζεται βεβαίως σε έναν ειλικρινή διάλογο μαζί της. Και αυτή είναι μια θέση που με σταθερότητα εκφωνώ τα 3,5 αυτά χρόνια σε όλα τα διεθνή και ευρωπαϊκά φόρα όπου συμμετέχω με την ιδιότητα του Πρωθυπουργού της Ελλάδος. Στο πλαίσιο αυτό συζητήσαμε βεβαίως και για τις εξελίξεις στην Αζωφική και Μαύρη Θάλασσα. Εμείς, ξέρετε, έχουμε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον γιατί στη Μαριούπολη κατοικούν πάνω από 130.000 ελληνικής καταγωγής πολίτες. Και βεβαίως θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο Πούτιν για την αναλυτική ενημέρωση που μου παρήχε. Να σας ανακοινώσω επίσης ότι πέραν των συμφωνιών που υπογράψαμε, συνεδρίασε χθες και η 10η Μεικτή Διευρυγική Επιτροπή. Συνομιλήσαμε για μια σειρά από συνεργασίες σε πολλούς τομείς, αλλά και για ρωσικές επενδύσεις στους τομείς των υποδομών και της ενέργειας. Και συμφωνήσαμε σε τρόπους προώθησης των ελληνικών εξαγωγών στη Ρωσία, κυρίως στον αγροδιατροφικό τομέα. Ανακοίνωσα στον Πρόεδρο Πούτιν επίσης την επανασύσταση του επίτιμου προξενείου της Ρωσίας στην Αλεξανδρούπολη, καθώς και την σύσταση επίτιμου προξενείου της Ρωσίας στο Ναύπλιο, που θεωρούμε ότι θα συμβάλλουν στην ενίσχυση των σχέσεών μας. Τέλος, όπως προείπε ο Πρόεδρος Πούτιν, συμφωνήσαμε το 2019 να είναι έτος πολιτιστικής συνεργασίας ανάμεσα στην Ελλάδα και στη Ρωσία, έτος γλώσσας και λογοτεχνίας, με στόχο την τόνωση πρωτοβουλειών, όπως οι αμοιβαίες μεταφράσεις βιβλίων, η διδασκαλία γλώσσας και λογοτεχνίας στα πανεπιστήμια μας και άλλες σημαντικές ανταλλαγές. Διότι θεωρώ ότι αυτή η πολυετής φιλία, ο αλληλοσαβασμός και αλληλοκατανόηση των λαών μας βασίζεται πρωτίστως στην εκτίμηση, στην αλληλοεκτίμηση των πολιτισμών μας. Για άλλη μια φορά λοιπόν να εκφράσω τις ευχαριστίες μου προς τον Ρώσο Πρόεδρο
και να εκφράσω την πεποίθηση ότι αυτή η επίσκεψη ήταν εξαιρετικά επικοδομητική και νομίζω στην κατάλληλη στιγμή και πιστεύω ότι θα συμβάλλει σημαντικά ώστε να συνεχίσουμε και να εμβαθύνουμε αυτή την πολύτιμη συνεργασία και τον ουσιαστικό διάλογο και την επόμενη περίοδο με ακόμα μεγαλύτερη δυναμική. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα ερωτήσεις. Δύο ερωτήσεις θα έχουν δυνατότητα να κάνουν Ρώσοι και Έλληνες δημοσιογράφοι. Θα ξεκινήσουμε από τους προσκεκλημένους μας. Ο κύριος Λασκαράτος από την ΕΡΤ. Καλησπέρα. Οι προηγούμενες επίσημες επαφές σας επί ρωσικού εδάφους πραγματοποιήθηκαν ενώ η Ελλάδα ήταν σε μνημόνιο, συχνά στη γωνία και με τα βλέμματα όλης της Ευρώπης, όλου του κόσμου πάνω της. Θεωρείτε πως τώρα που το τρίτο πρόγραμμα ολοκληρώθηκε, ο ρόλος Ελλάδας στην Ανατολική Μεσόγειο αναβαθμίζεται περισσότερο? Υπάρχουν συγκεκριμένα σημάδια τα οποία ενισχύουν μια τέτοια άποψη? Και για τους δύο το ερώτημα. Το ερώτημα απευθύνεται και στους δύο. Κύριε Πρόεδρε της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Ναι, νομίζω ότι ήδη έχω δώσει κάποιες σαφείς ενδείξεις της άποψής μου προς αυτό από την εισαγωγική μου τοποθέτηση. Πιστεύω ότι η αρνητική αυτή συγκυρία για την Ελλάδα τα τελευταία 8 χρόνια αποτέλεσε μια μαύρη μελανή παρένθεση στην ιστορία της, αλλά είναι κάτι το οποίο σήμερα πιστεύουμε ότι το έχουμε πια ξεπεράσει. Ατενίζουμε με μεγαλύτερη αισιοδοξία το μέλλον. Έχουμε ανακτήσει ήδη μεγάλο μέρος της οικονομικής μας κυριαρχίας που είχε αποδοθεί στους πιστωτές μας το προηγούμενο διάστημα. Επιτρέψτε μου όμως, θεωρώ ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που εκ της θέσης της στη γεωγραφία δύσκολα θα μπορούσε να χάσει τη γεωπολιτική της αξία και σημασία. Τα τελευταία 3,5 χρόνια, υλοποιώντας μια εξωτερική πολιτική ενεργητική και πολυδιάστατη, αποδείξαμε πως μπορούμε ταυτόχρονα να είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, αλλά να διατηρούμε και να ενισχύουμε σχέσεις ιστορικές, συνεργασίας και φιλίας και υπ' αυτή την έννοια να παίζουμε έναν κρίσιμο σταθεροποιητικό ρόλο στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου αλλά και των Βαλκανίων. Πιστεύω λοιπόν ότι η Ελλάδα βρίσκεται πια σε μια θετική συγκυρία, διότι και εξέρχεται της οικονομικής κρίσης και άρα αυτές οι σχέσεις ιστορικής συνεργασίας και φιλίας μπορούν να αξιοποιηθούν ακόμα περισσότερο, αλλά και γιατί σε αυτήν την περίοδο της αστάθειας και της αποσταθεροποίησης στην περιοχή, βασιζόμενοι σε αρχές και αξίες της συνεργασίας, της συνανάπτυξης, του διαλόγου, μπορούμε να παίξουμε καθοριστικό ρόλο, να είμαστε μια χώρα γέφυρα φιλίας και συνεργασίας ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τη Ρωσία, αλλά και τον αραβικό κόσμο, ταυτόχρονα όμως να παίξουμε και έναν σημαντικό σταθεροποιητικό ρόλο στην αντιμετώπιση των μεγάλων προκλήσεων ασφάλειας στην περιοχή, αλλά και των προκλήσεων που αφορούν την ενεργειακή ασφάλεια και την ασφαλή μεταφορά των ενεργειακών πόρων προς την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Η Ελλάδα, ο ελληνικός λαός, περνάει από μια δύσκολη περίοδο στην ιστορία της, το βλέπουμε. Βεβαίως ευχόμαστε αυτές οι δυσκολίες να ξεπεραστούν το ταχύτερο δυνατόν. Προσεκτικά παρακολουθούμε τη δραστηριότητα της κυβέρνησης της Ελλάδος. Μπορώ να συγχαρώ τον κύριο Πρωθυπουργό, παρόλες τις εισηγήσεις από πολλές πλευρές, κάνει μια προοδευτική συνεχή γραμμή για την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Από τα πρώτα βήματα της ανεξάρτητης Ελλάδος έχουμε υποστηρίξει το ελληνικό κράτος, τον ελληνικό λαό και θα το κάνουμε και στο μέλλον. Θα συνεχίσουμε παρόλες
τις δύσκολες στιγμές που περνάει ο ελληνικός λαός. Ή έχει ευμάρεια. Δύσκολες στιγμές ή έχει ευμάρεια. Ο λόγος είναι οι ιστορικές μας σχέσεις, πνευματική εγκύτητα. Εμείς θα χαρούμε βεβαίως αν όλες οι δυσκολίες θα ξεπεραστούν, επειδή αυτό δημιουργεί καινούριες ευκαιρίες για την κοινή δουλειά και πρώτα απ' όλα στον οικονομικό κλάδο. Εσείς γνωρίζετε μάλλον ότι μία από τις μεγαλύτερες μας επενδύσεις στην Ελλάδα, μία από τις ρωσικές εταιρείες επενδύει πάνω από 400 εκατομμύρια δολάρια σε ένα κατασκευαστικό έργο στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι αν και οι άλλοι συμμετέχοντες στις οικονομικές δραστηριότητες θα δουν ότι δελτιώνεται η κατάσταση και εμείς έχουμε μεγάλη δυναμική των επιχειρηματιών μας, θα αυξηθούν. Ευχόμαστε στον ελληνικό λαό και στην ελληνική κυβέρνηση να ξεπεράσουν το ταχύτερο δυνατόν όλες τις δυσκολίες που ακόμα υπάρχουν. Ρώσοι δημοσιογράφοι, παρακαλώ. У меня вопрос обоим лидерам. Хотелось все-таки уточнить, после сегодняшних переговоров можно ли сказать, что перевернута не очень хорошая страница? Μετά από τα γεγονότα, όταν έχουμε αυτή τη μαύρη σελίδα, μετά την γνωστή ιστορία με τους διπλωμάτες, οι δύο πλευρές είναι έτοιμες να αναπτύξουν συνεργασία, να κάνουν από κοινού έργα. Ότι για αυτή τη σελίδα την οποία αναφέρατε, εγώ σημαντικό θεωρώ να τονίσω το εξής. Πρώτον, από την αρχή δεν συμφωνούσαμε με βάση στην οποία έγιναν οι απελάσεις των διπλωμάτων. Δύσκολα θα μπορούσα να φανταστώ ότι κάποιος στη Ρωσία είτε στην Ελλάδα, ότι η Ρωσία κάνει κάποια μαύρα παιχνίδια εις βάρος της Ελλάδος, ότι υπάρχει κάποια συνωμοσία εις βάρος της Ελλάδος, όλα αυτά είναι σαν χλαμάρες. Αν οι μυστικές υπηρεσίες έχουν κάποιες ερωτήσεις προς τους ομολόγους τους, υπάρχουν πολλοί τρόποι για διευθέτηση αυτών των καταστάσεων χωρίς θεατρικά έργα. Εγώ θα μπορούσα να πω ότι αυτή η σελίδα έχει κλείσει, περνάμε στην άλλη, αλλά αυτό δεν έχει εμποδίσει ιδιαίτερα τις σχέσεις μας στην οικονομία, προχωράμε. Είναι πιο σημαντικό να έχουμε σταθερότητα στους εταίρους μας, σταθερότητα στο πολιτικό σύστημα, εγγυήσεις όταν υπάρχουν επενδύσεις σε μεγάλα έργα, όταν δουλεύουμε. Εμείς δουλεύουμε σε όλα τα έργα και στις υποδομές και στην ενέργεια. Φαντάζομαι ότι η ερώτηση ήταν και προς εμένα. Θα συμφωνήσω με την εκτίμηση του Πρόεδρου Πούτιν σε ό,τι αφορά το ότι πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά. Μια βροχερή μέρα κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού δεν σημαίνει ότι δεν υπήρξε καλοκαίρι ή ότι δεν υπάρχει ακόμα μπροστά μας καλός καιρός. Ωστόσο, εγώ αυτό που θέλω να επισημάνω και δημόσια είναι ότι η Ελλάδα, όσο εγώ είμαι Πρωθυπουργός και όσο βρισκόμαστε στην περίοδο μετά το 2015, σε κρίσιμα θέματα που αφορούν τις σχέσεις Ελλάδας και Ρωσίας, δεν κινείται με γνώμονα πιέσεις ή απόψεις τρίτων χωρών. Και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι η Ελλάδα ήταν η μόνη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν ταυτίστηκε στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο με την επιθυμία τότε να υπάρξει μια συντονισμένη πολιτική απελάσεων για την υπόθεση Σκρυπάλ. Από την άλλη πλευρά, όταν βλέπουμε κάποια μεμονωμένα, γιατί το πιστεύω ότι είναι μεμονωμένα περιστατικά, τα οποία μας αφορούν και μας ενοχλούν, είμαστε υποχρεωμένοι να δίνουμε κάποια μηνύματα, αλλά ταυτόχρονα να κοιτάζουμε και μπροστά. Πιστεύω ότι κοιτάζουμε μπροστά και αυτή η υπόθεση έχει λήξει και αυτό που έχει μεγάλη σημασία σήμερα
είναι να αξιοποιήσουμε τις μεγάλες δυνατότητες που έχουμε ώστε να εμβαθύνουμε την εταιρική μας συνεργασία σε μια σειρά από τομείς. Διότι πράγματι τα τελευταία 3 χρόνια έχουν γίνει σημαντικά βήματα, αλλά μπορούν να γίνουν ακόμα περισσότερα. Ο κύριος Λιονάκης από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Χαίρετε. Μία ερώτηση προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα το σχόλιο σας σε σχέση με το μήνυμα που έστειλε η Ρωσία για ενδεχόμενη στρατικοποίηση της Κύπρου από τρίτες χώρες και να μου πείτε επίσης εάν η ενίσχυση των ελληνοαμερικανικών σχέσεων επηρεάζει και τις ελληνορωσικές σχέσεις. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι ως προς το θέμα της Κύπρου έχουν υπάρξει απαραίτητες επικοινωνίες με την Κυπριακή Δημοκρατία. Αν δεν κάνω λάθος, χθες υπήρχε τηλεφωνική επικοινωνία των δύο υπουργών εξωτερικών και έχουν υπάρξει οι αμοιβαίες διευκρινήσεις. Ξέρετε, η Κύπρος δεδομένη της κρίσιμης γεωστρατηγικής της θέσης παρέχει πάντοτε διευκολύνσεις και πρέπει να παρέχει διευκολύνσεις για επιχειρήσεις ανθρωπιστικής φύσεως. Είναι προφανές ότι δεν υπήρξε ποτέ στο τραπέζι οποιαδήποτε ιδέα, τουλάχιστον που εγώ να γνωρίζω, και οφείλω να σας πω ότι επικοινώνησα και με τον Πρόεδρο Αναστασιάδη σήμερα, συνεπώς δεν είναι μόνο ότι εγώ γνωρίζω, αλλά είναι και θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν υπάρχει οποιαδήποτε σκέψη για προοπτική στρατιωτικοποίησης του νησιού. Ούτε παλεύουμε για λύση του Κυπριακού χωρίς στρατεύματα και τρίτους εγγυητές. Και τη στιγμή που παλεύουμε για μια τέτοια λύση, θα είχαμε στο μυαλό μας μια λογική στρατιωτικοποίησης. Πιστεύω ότι αυτά είναι έξω από την δική μας λογική και πρέπει να το καταστήσω απολύτως σαφές. Και βεβαίως αυτό αποδεικνύεται και από το γεγονός ότι η Κυπριακή Δημοκρατία παρέχει μια εξαιρετικά ισορροπημένη πολιτική ελιμενισμών στις λιμένες της προς όλες τις φίλιες εταιρικές της δυνάμεις, μεταξύ των οποίων και προς τη Ρωσία. Από εκεί και πέρα, με ρωτήσατε για το θέμα των Έλληνο-Αμερικανικών σχέσεων και το αν αυτές οι σχέσεις αποβαίνουν εις βάρος των Έλληνο-Ρωσικών σχέσεων. Νομίζω ότι τα 3,5 αυτά χρόνια και η πορεία μας αποδεικνύει ότι η Ελλάδα μπορεί να είναι μια αξιόπιστη σύμμαχος στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά ταυτόχρονα και ένας αξιόπιστος εταίρος, διατηρώντας και ενισχύοντας ιστορικές σχέσεις φιλίας και συνεργασίας. Και πιστεύω ότι οι σχέσεις αυτές έχουν τη δική τους δυναμική, τις δικές τους βαθιές ρίζες και δεν βρίσκονται σε αντιπαράθεση. Αντιθέτως, πιστεύω ότι και οι δύο πλευρές και οι σύμμαχοί μας στο ΝΑΤΟ, δηλαδή κυρίως οι Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και η Ρωσία, πρέπει να αξιοποιήσουν αυτή την αξία και τη σημασία της Ελλάδας. Αν η Ελλάδα δεν μπορούσε να είναι ταυτόχρονα μια αξιόπιστη σύμμαχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, αλλά και σταθερή, έντιμη, ειλικρινής συνεργάτης της Ρωσίας, δεν θα είχε την ίδια αξία και την ίδια σημασία για τη Ρωσία. Θα ήταν σαν όλες τις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα λοιπόν μπορεί να παίξει έναν ρόλο γέφυρας και επιδιώκει να παίξει έναν ρόλο γέφυρας. Βεβαίως αυτό για να επιτευχθεί πρέπει να στηρίζει την εξωτερική της πολιτική σε μια βάση ενεργητική και πολυδιάστατη, αλλά και σε αξίες, σταθερές αξίες, τις οποίες υπηρετούμε. Και οι σταθερές αυτές αξίες είναι ο σεβασμός στο διεθνές δίκαιο, η επιδίωξη της συνεργασίας και της συνανάπτυξης, της ειρήνης, της ασφάλειας και της σταθερότητας. Σε αυτές τις βάσεις πορευτήκαμε
και σε αυτές θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε. Γι' αυτό πιστεύω ότι είμαστε αξιόπιστοι εταίροι και σημαντικοί σύμμαχοι και προς τη Ρωσία. Και κλείνει τη συνέντευξη τύπου μια άλλη ερώτηση από τους Ρώσους δημοσιογράφους. Καλή σας μέρα. Αλεξάνδρ Γένουσεφ, Light. Είπατε ότι στη συνομιλία συζητήθηκαν τα θέματα της ενεργειακής συνεργασίας και ενεργειακής ασφάλειας. Είναι εφικτό μια γραμμή του τουρκικού ρεύματος να πάει στη χώρα? Βλέπουμε τις πιέσεις που υπάρχουν από την αμερικανική πλευρά. Πώς μπορούμε να αντιδράσουμε σε αυτές τις πιέσεις? Προσωπική ερώτηση προς τον κύριο Πρωθυπουργό. Είπατε ότι η οικονομία αναπτύσσεται, η ελληνική, αλλά σας βλέπω χωρίς γραβάτα. Πότε θα φοράσετε τη γραβάτα σας? Ως προς τις ενεργειακές διαδρομές. Μόλις είπα ότι είμαστε έτοιμοι από κοινού με την Ελλάδα να υλοποιήσουμε κοινά μεγάλα έργα υποδομών. Αυτό σημαίνει και τη δυνατότητα συμμετοχής της Ελλάδος στο έργο τουρκικό ρεύμα, το πέρασμα του έργου στην Ευρώπη μέσω της Ελλάδος. Αυτό το συζητήσαμε με τους Έλληνες εταίρους. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα, αρκετή πιθανότητα. Υπάρχει αγωγός που σχεδόν ολοκληρώθηκε, που θα συνδέσει η Ελλάδα με την Ιταλία. Μπορούμε να σκεφτούμε από κοινού πώς να γεμίσουμε αυτό τον αγωγό με το πραγματικό προϊόν. Αυτό το ζήτημα είναι ξεχωριστό. Πρέπει να εξεταστεί από την άποψη οικονομικής σκοπιμότητας, αλλά αυτό είναι αρκετά δυνατό, πιθανό, εφικτό. Αρκετά ρεαλιστικό. Ναι, κοιτάξτε, η Ελλάδα υποστηρίζει σταθερά την αρχή της διαφοροποίησης των πηγών και των διόδων ενέργειας των πηγών προς την Ευρώπη και των διόδων. Η αρχή της διαφοροποίησης όμως σημαίνει πολλαπλασιασμός των πιθανών πηγών και των διόδων και όχι αποκλεισμός κάποιων πηγών και κάποιων διόδων. Θεωρούμε λοιπόν ότι εδώ υπάρχουν εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης δύο μέτρα και δύο σταθμά, ιδίως όταν προωθεί το North 2, αλλά διαρκώς υπάρχουν κολλήματα σε σχέση με την επέκταση του Turkish Stream προς την Ευρωπαϊκή Ένωση διαμέσω της Ελλάδας και της Ιταλίας. Εκεί με την Ιταλία κρατάμε μια σταθερή στάση εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και θεωρούμε ότι στα ζητήματα αυτά στο μέλλον θα υπάρξει κατανόηση και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ότι δεν μπορεί να υπάρχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά. Εμείς ήδη έχουμε προχωρήσει στην κατασκευή περίπου στο 80% του TAP, ενός αγωγού που φέρνει αζέρικο αέριο προς την Ευρώπη. Από εκεί και πέρα θεωρώ και εγώ ότι μια βέλτιστη τεχνικά και ποιοτικά λύση είναι αυτός ο αγωγός να συμπεριλάβει και ρωσικό φυσικό αέριο, καθώς αυτό πιστεύω ότι είναι προς όφελος της ευρωπαϊκής οικονομίας αλλά και της συνεργασίας και της συνανάπτυξης στην περιοχή. Και είναι μια θέση την οποία σταθερά υποστηρίζουμε τα τελευταία 3,5 χρόνια και θα συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε στα ευρωπαϊκά φόρα, επαναλαμβάνω, μαζί με τη στήριξη και άλλων εταίρων μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για τη γραβάτα. Για τη γραβάτα. Δεν θα έχετε παρακολουθήσει το στοίχημα, το κέρδισα, την φόρεσα τη γραβάτα, αλλά η γραβάτα βγήκε γρήγορα, διότι βγήκε και μια θηλιά από τον λαιμό του ελληνικού λαού. Συνεπώς πιστεύω ότι αυτός ο συμβολισμός έχει την αξία του, αλλά αν μου κάνει και ο πρόεδρος Πούτιν ένα δώρο, μπορεί να το αξιοποιήσω στο μέλλον, σε μια μελλοντική μας συνάντηση. Συμφωνεί, έτσι και θα κάνουμε.
Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η κοινή συνέντευξη τύπου του Πρωθυπουργού με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν. Αναλυτική